Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι μου άρεσε και τι δεν μου άρεσε για το μήνα Φεβρουάριο. Ξεκινώ λοιπόν με την κρέμα που χρησιμοποίησα σαν κρέμα ανοιχτός για όλο το Φεβρουάριο. Ήταν στην πραγματικότητα μια ενυδατική κρέμα σώματος για μωρά. Είναι η Proderm Sleep Easy από 1 έως 3 ετών με λαβάντα και χαμομήλι. Είναι πάρα πολύ ωραία, μυρίζει τέλεια. Έχει 200 ml. Και δεν μου έβγαλε καθόλου σπυράκια στο πρόσωπο. Ένα άλλο προϊόν που κατευχαριστήθηκα για το Φεβρουάριο είναι αυτά εδώ, τα Studio Mix It Up της L'Oréal. Είναι κρέμα για ανακάτεμα, έξτρα δυνατή, 24 ώρες. Το νούμερο εδώ δείχνει ότι είναι 6 δυνατό. Εδώ λέει διάφορες οδηγίες για το πώς να κάνετε τα μαλλιά σας. Η κρέμα είναι κάπως έτσι. Πάρα πολύ ωραία μυρωδιά επίσης, πολύ καλό κράτημα στα μαλλιά. Και αυτή είναι η κρέμα. Επίσης, μου άρεσε πάρα πολύ από την ίδια εταιρεία, από το L'Oréal Studio, το Flick and Sweep Gel κρέμα διαμόρφωσης, πάλι και αυτό έχει 6 δύναμη. Για τα κοντά μαλλιά μου είναι ό,τι πρέπει, αυτό έχει κάπως λίγο διαφορετική υφή, είναι λίγο πιο gel. Και εδώ δείχνει τρόπους για να κάνετε τα μαλλιά σας. Πάρα πολύ ωραία προϊόντα, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία, είναι πολύ βολικά γιατί στέκονται έτσι, τα ανοίγετε, βάζετε, κλείνετε και πάλι στέκεται στη θέση του, πάρα πολύ ωραία συσκευασία γενικότερα. Μετά, αγαπημένα σκουλαρίκια που φόρεσα αυτό το μήνα, είναι αυτά εδώ που τα φόρεσα κυρίως για βραδινά, θα τα φέρω πιο κοντά για να τα δείτε. Εδώ. Και επίσης αυτά εδώ, τα οποία αυτά εδώ τα έχω κάνει μόνη μου από ένα μαγαζί στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή διάλεξα την πετρούλα αυτήν εδώ και μου το έβαλε η κοπέλα σε σκουλαρίκι. Βλέπετε, οι πετρούλες δεν είναι ίδιες, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία, εμένα τουλάχιστον μου αρέσουν πάρα πολύ. Μετά, αγαπημένο bronzer αυτό το μήνα, είναι από το κινέζικο, είναι από την εταιρεία Qian Chu Professional Makeup, είναι το bronzer νούμερο 4, πάρα πολύ ωραίο matte χρώμα, πάρα πολύ ωραίο bronzer, απλώνεται πάρα πολύ καλά, το πήρα στην τιμή των 2 ευρώ, πολύ ωραίο και το κάτω ευχαριστήθηκα. Επίσης, αγαπημένο προϊόν για το Φεβρουάριο, αυτός ο αφρός, Soft Regular Sculpture Mousse. Η εταιρεία είναι... αυτή είναι εδώ. Ο αφρός έκανε 9,51. Αυτός ο αφρός δεν έχει αμάν το τρελό κράτημα, αλλά με τα μαλλιά που έχω δεν χρειάζομαι και πολύ κράτημα. Μυρίζει φανταστικά. Πραγματικά, σε όσους αρέσει να βάζετε πράγματα στα μαλλιά που μυρίζουν ωραία, να τον δοκιμάσετε. Όχι ότι έμεινα απογοητευμένη από το κράτημα, μου άρεσε και το κράτημα, απλά η μυρωδιά είναι φανταστική. Επίσης, άλλο πράγμα που χρησιμοποίησα πάρα πολύ το Φεβρουάριο, για σκασμένα χείλη γενικά, πόδια, χέρια, Johnson's Baby Vaseline, χωρίς άρωμα. Baby jelly, αγνή βαζελίνη χωρίς άρωμα, γύρω στα 5 ευρώ, τεράστια ποσότητα, πολύ πιο μαλακή βαζελίνη από τις άλλες βαζελίνες που κυκλοφορούν στο εμπόριο, πάρα πολύ πιο μαλακή. Μετά, επίσης, κραγιόν, πάρα πολύ αγαπημένο για το Φεβρουάριο, NYX, το στρόγγυλο, στο χρώμα Fig, 640. Ένα ροζ που το κατευχαριστήθηκα, το φορούσα κάθε μέρα. Επίσης, από τα NYX Matte Lipsticks, το Hippie Chic, ένα εντελώς άχρωμο μπεζο ροζ, το οποίο με σκούρο περίγραμμα, το κατευχαριστήθηκα και αυτό και γλώσσα από πάνω. Κόκκινο από τη CoverGirl, το 964, που δίνει και όγκο, ένα καθαρό κόκκινο χρώμα.
Και επίσης, ένα κραγιόν που μου έδωσε πάρα πολλά κομπλιμέντα, το νούμερο 13 Flamenco, της Clinique High Impact. Και αυτό επίσης είναι αρκετά κόκκινο, έως πολύ, πολύ όμορφη συσκευασία, δείτε. Βλέπετε, είναι κόκκινο και μένει πάρα πολύ στα χείλη και δείχνει και πάρα πολύ όμορφα στα χείλη. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου. Πάμε τώρα για αυτά τα προϊόντα που δεν μου άρεσαν τόσο πολύ το Φεβρουάριο και που θα απέφευγα και να τα ξανααγοράσω και γενικά για τις χρήσεις που προσπάθησα να τα χρησιμοποιήσω. Πούρις κρέμα, τη βρήκα στο Χόντος, λέει για μωράκια, πρόσωπο και σώμα, κρέμα σώματος, με argan oil and shea butter και γενικά έχει πολλά φυσικά συστατικά εδώ πίσω, την πήρα 6,99. Η κρέμα αυτή δεν μου άρεσε, παρόλο που έχει ευχάριστη μυρωδιά, γιατί μου έβγαλε σπυράκια στο πρόσωπο, οπότε θα τη χρησιμοποιώ σαν κρέμα σώματος πλέον. Επίσης, Avon Naturals Whipped Body Whip σε βανίλια, μου άρεσε πάρα πολύ το άρωμα, μου άρεσε πάρα πολύ η υφή, αλλά δεν μου άρεσε καθόλου το γεγονός ότι αφού την έβαλα στο σώμα μου, με έπιασε φαγούρα. Δεν ξέρω γιατί. Άλλο πράγμα που δεν μου άρεσε, Johnson's Baby Oil Gel. Κάθε φορά που το χρησιμοποίησα έβγαλα σπυράκια, είτε μετά το ξύρισμα, είτε γενικά σαν δεν με άφησε καθόλου ικανοποιημένη. Δεν μου αρέσει που δεν κλείνει τέλεια, όπως βλέπετε το καπάκι, και έτσι γίνονται όλα χάλια. Γενικά δεν βρίσκω το λόγο να πάρεις gel. Καλύτερα το λαδάκι. Προϊόν που δεν μου άρεσε, Acne Care Cleanser, υποτίθεται ότι, όχι υποτίθεται, είναι από την Synchro Line για την ακμή, για δέρματα σεβορωϊκά. Ανοίγει έτσι και μπορείτε μετά να βάλετε. Θέλει πάρα πολύ ποσότητα για να κάνει έναν αφρό που να καθαρίζει και βρωμάει πάρα πολύ, δηλαδή το συγκεκριμένο μυρίζει άσχημα. Μετά... Η σιωτική κρέμα από την Gliss, Asia Straight, αυτή είναι εδώ, κατά του φριζερίσματος, δεν μου άρεσε καθόλου, γιατί σκληραίνει το μαλλί, δηλαδή δεν είναι σαν τη σιλικόνη που το μαλακώνει και το κάνει μεταξένιο. Αυτό είναι για όταν θέλετε να έχετε μακριά μαλλιά και να τα κάνετε ίσια, δηλαδή στο σίδερο να... Δηλαδή τα μαλλιά σας είναι, πώς να το πω, σπαστά, σγουρά και πρέπει να, για να σταθούν ίσια να βάλετε και λακ. Αυτό το προϊόν ίσως σας ταιριάξει, αλλά εμένα που θέλω περισσότερο τα μαλλιά μου μαλακά και απλά είναι υδατωμένα, δεν μου άρεσε καθόλου ούτε η υφή του, που είναι σαν ζελέ, ούτε η μυρωδιά του ιδιαίτερα, αλλά ούτε και το αποτέλεσμα. Επίσης, άλλη αποτυχία είναι το Avon Lipstick, το Mega Impact, στο Pink Pout. Γενικώς αυτά τα Mega Impact, θα σας δείξω δηλαδή ποια εννοώ, ποια σειρά, αυτή είναι εδώ τη σειρά που είναι έτσι, βρίσκω εντελώς ηλίθιο με τα συγχωρήσεως το σχήμα του κραγιόν. Αυτό είναι το Charred Cherry, το οποίο αφήνει λίγο χρώμα, αλλά είχα δύο κραγιόν Pink Pout, τα οποία δεν άφηναν καθόλου χρώμα. Μιλάμε, ήταν εντελώς διάφανα, ήταν κάτι που μπορείς να δώσεις ένα 13χρονο να παίξει, αλλά σε καμία περίπτωση δεν ήταν να τα χρησιμοποιείς καθημερινά. Τα έλειωσα και τα έβαλα εδώ για να τα κάνω ρουζ κρεμώδες, για να μην πάνε χαμένα. Και κοιτάξτε τώρα πόση ώρα τρίβω το δάχτυλό μου μέσα. Και το αποτέλεσμα στο χέρι μου είναι... αυτό. Αυτό τώρα το κραγιόν λέγεται Mega Impact. Στο Pink Pout. Και επειδή έχω εδώ και το Charred Cherry, δηλαδή που υποτίθεται το κερασί, το χρώμα τα έντονα, θα σας κάνω και επίσης ένα swatch εδώ να δείτε. Αυτό εδώ είναι το χρώμα. Δηλαδή το πιο σκούρο έρχεται σε ένα vibrant rose, με ένα δηλαδή έντονο rose, με χρυσά glitter μέσα. Θεωρώ γενικά αυτά τα κραγιόν αποτυχία. Αλλά εντάξει, σε όποιον αρέσει αυτό, τουλάχιστον έχει χρώμα. Αυτό δεν έχει καν χρώμα.
Επίσης, κάτι άλλο που με στεναχώρησε πολύ το Φεβρουάριο ήταν ένας πολιτής από το eBay που λέγεται Yenancy, Y-E-N-A-N-C-Y, ο οποίος μου έστειλε, παρήγγειλα κάτι κραγιόν, μου έστειλε λάθος, θα βάλω λίγο τα αγαπημένα μου όση ώρα μιλάω, μου έστειλε λάθος προϊόν, επικοινώνησα μαζί του, μου είπε να μην του δώσω αρνητικό feedback ότι θα μου ξαναστείλει το προϊόν που έπρεπε να μου στείλει και περίμενα άλλους 2 μήνες και στο τέλος όχι μόνο δεν μου έστειλε τίποτα, μου είπε και ψέματα και γενικά θα απέφευγα ποτέ εγώ ξανά να ψωνίσω από τον συγκεκριμένο πολιτή, διότι εκτός από μάπα πράγματα είναι και ψεύτης και δεν αξίζει. Και με τον τρόπο αυτό που κάνει, που σου λέει ναι, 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 θα σου στείλω, ουσιαστικά καθυστερεί το feedback που είναι να του δώσεις και όταν τώρα προσπάθησα να του δώσω feedback αρνητικό, το eBay δεν με άφησε, με αποτέλεσμα δεν μπόρεσα καν να αφήσω feedback. Αυτά είναι λοιπόν τα αγαπημένα, έτσι όπως τα βλέπετε, για μια τελευταία, για μια τελευταία φορά. Και εδώ ίσως να φανούν λίγο καλύτερα. Αυτά ήταν τα αγαπημένα του Φεβρουαρίου.